Τα δέντρα από τη Ξανιασιά. Δεν το ξέρουμε λίγο. Από τα Ρούντο. χιλιακίδια του Χαρίου. Μαρίνα, Απόψε τώρα με το κύριο. Κόρη, αν το ξέρουμε, το Ρούντολφ, αλλιώς σβήνω το. Να σβήσω. Ρούντολφ. Άντε, δεν έχω πολύ κάμερα. Άντε. Το Ρούντολφ το ελέφαντα. Ωραία. Άντε, κάνε. Κάμε το πράγμα που κάνουμε στη Μαρία, τώρα που σε πιάνουμε, άντε. Σαν πέφτει το. Μπράβακι! Τι είναι σκηνής. Έχει μείνει φωτεινή. Η φίλη του βγαίνει. Τα φανάζω και γέλου. Θυμίεται του στο σόνι. Κρύβει όταν του μίλου. Όμως μια Όχι, με τα χεράκια πρωτόφωνια. θα το. Είπε ο η Βασιλής. Ρουδόφης. Έχεις μέσα σου το φασί. Μαλάκια στο κοπάδι. Χαμνώσανε τα αυτιά. Πού είναι τα αυτιά. Η Λεωνή. Η Λεωνή. Έλα, ψόφισε.